Ήξερες ότι ο Τσακ Πόλανικ, συγγραφέας του βιβλίου πάνω στο οποίο βασίστηκε η ταινία Fight Club, σκέφτηκε την ιστορία όταν έπεσε ο ίδιος θύμα ξυλοδαρμού? Όλα συνέβησαν ένα Σαββατοκυριακό που είχε πάει για κάμπινγκ. Το βράδυ, ενώ βρισκόταν στη σκηνή του και προσπαθούσε να κοιμηθεί, μια παρέα λίγο πιο δίπλα γλεντοκοπούσε. Ο Πόλανικ βγήκε έξω και του ζήτησε να κάνουν ησυχία για να μπορέσει να κοιμηθεί. Δυστυχώς για αυτόν, έπεσε σε βλαμμένους νταΐδες και τον έκαναν μαύρο στο ξύλο. Όταν ο συγγραφέας πήγε τη Δευτέρα στη δουλειά γεμάτος μελανιές, ήταν σίγουρος ότι θα αρχίσουν οι ερωτήσεις του τύπου «Πώς είσαι, τι συνέβη, πονάς?» Προς έκπληξή του, ωστόσο, κανείς δεν τον ρώτησε τίποτα περισσότερο από το «Πώς πέρασες το Σαββατοκύριακο?». Αυτή τους η αδιαφορία και η κοινωνική αποξένωση αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης για να γράψει το βιβλίο Fight Club, το οποίο και τελικά έγινε η ταινία που όλοι ξέρουμε. Η εν λόγω εμπειρία έκανε τον Πόλανικ να αλλάξει δραματικά. Σκέφτηκε ότι δεν έχει πάρει μέρος σε πολλούς τσακωμούς στη ζωή του και για κάποιο περίεργο λόγο αυτή η εμπειρία του φάνηκε κάπως απελευθερωτική. Έτσι, και ενώ πλέον είχε ξεκινήσει να γράφει και το βιβλίο, άρχισε να βγαίνει έξω και να πλακώνεται με την πρώτη ευκαιρία. Τόσο συχνά μάλιστα που οι φίλοι του δεν ήθελαν πλέον να βγαίνουν έξω μαζί του, γιατί πιθανότατα η βραδιά θα κατέληγε πάλι σε καυγά. Αυτό ωστόσο που συνέχισε να προκαλεί εντύπωση στον Πόλανικ ήταν το γεγονός ότι κάθε φορά που πήγαινε στη δουλειά με μελανιές στο πρόσωπο, οι υπόλοιποι στο γραφείο απλά τον ρωτούσαν «Πώς πάει, έκανες τίποτα το Σαββατοκύριακο?». Όταν εκείνος τους απαντούσε «Όχι, τίποτα το ιδιαίτερο», τότε εκείνοι έλεγαν «ΟΚ» και άρχισαν να διηγούνται το πώς πέρασαν αυτοί το Σαββατοκύριακο, επιβεβαιώνοντας του όλο και περισσότερο ότι καλά έκανε που έγραφε τελικά το βιβλίο. Ακόμα καλύτερα έκανε και ο David Fincher που σκηνοθέτησε την ταινία Fight Club. Αυτό υποστήριξε και ο ίδιος ο Πόλανικ, καθώς είπε ότι η ταινία ήταν ακόμα καλύτερη από το βιβλίο του. Πράγμα ιδιαίτερα σπάνιο, μιας που συνήθως οι συγγραφείς γκρινιάζουν για τις κινηματογραφικές μεταφορές των έργων τους. Ο Φίντσερ δεν ήταν πάντως η πρώτη επιλογή για τη θέση του σκηνοθέτη. Ποιος ήταν? Ο Πίτερ Τζάκσον, γνωστός φυσικά για τη δουλειά του στην επική τριλογία του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Ο Τζάκσον τελικά απέρριψε την πρόταση της Fox, αφού τότε γύριζε το The Frighteners. Την πρόταση όμως παραλίγο να απορρίψει και ο ίδιος ο Φίντσερ. Ο λόγος ήταν ότι η προηγούμενη συνεργασία του με το στούντιο της Fox ήταν στο Alien 3, του οποίου τα γυρίσματα θύμιζαν κάτι από κόλαση. Αν σε ενδιαφέρει να μάθεις περισσότερα για το χαμό που επικράτησε, τόσο που η συγκεκριμένη ταινία θεωρείται μία από τις δυσκολότερες παραγωγές στην ιστορία του κινηματογράφου, γράψτε το μας στα σχόλια. Ο Φίντσερ τελικά πίστηκε να γυρίσει το Fight Club και εκείνος με τη σειρά του έπεισε τον Brad Pitt να παίξει τον ρόλο του Tyler Durden. Δεν πιστεύω βέβαια ότι δυσκολεύτηκε και πολύ να τον πείσει, αφού έφερνε μαζί του συμβόλαιο $17,5 εκατομμυρίων για να του προσφέρει. Για τη σύγκριση και για να καταλάβετε πόσο μεγάλο όνομα είναι ο Brad Pitt στο Hollywood, ο έτερος πρωταγωνιστής του Fight Club, ο Edward Norton, εισέπραξε μόλις $2,5 εκατομμύρια. Ο Norton πάντως δεν ήταν από τις πρώτες επιλογές για τον ρόλο. Το στούντιο ήθελε κάποιον όπως ο Matt Damon ή ο Sean Penn. Ο Fincher όμως επέλεξε τελικά τον Norton, καθώς πίστευε ότι μαζί με τον Brad Pitt έκαναν το τέλειο δίδυμο. Πράγμα που όπως φάνηκε ήταν και αλήθεια, μιας που η χημεία μεταξύ τους είναι εμφανής. Ωστόσο οι δυο τους πέρασαν πολλά για να είναι έτοιμοι να παίξουν στην ταινία. Έκαναν μαθήματα πυγμαχίας και τάεκβοντό και παρακολουθούσαν αγώνες πολεμικών τεχνών. Λογικό, μιας που μιλάμε για μια ταινία που πέφτει πολύ ξύλο. Έφτασαν να μάθουν για τις ανάγκες του έργου, ακόμη και να φτιάχνουν σαπούνια. Αν έχεις δει την ταινία, ξέρεις και τον λόγο. Το πιο απίστευτο ήταν ότι ο Brad Pitt πήγε σε οδοντίατρο για να του αφαιρέσει κομμάτια από τα μπροστινά δόντια, μιας που πίστευε ότι ένα ρεμάλι σαν τον χαρακτήρα του Tyler δεν γινόταν να έχει τέλεια οδοντοστοιχεία. Βέβαια, έγιναν και άλλα ωραία. Ο Norton, ας πούμε, δεν κάπνιζε ποτέ στα έργα που έπαιζε. Για το Fight Club, ωστόσο, έκανε μια εξαίρεση. Επιπλέον, έχασε περίπου 10 κιλά αφού προερχόταν από την άλλη καταπληκτική ταινία, το American History X, όπου εκεί ο χαρακτήρας που υποδίεται είναι μειώδης. Αν ισχυριστούμε όμως ότι αυτοί οι δύο πέρασαν πολλά, τι θα πρέπει να πούμε για τον Meat Loaf που ερμηνεύει τον αξιολάτρευτο Bob. Ο τραγουδιστής και ηθοποιός έπρεπε να φοράει ένα κοστούμι που τον έκανε να φαίνεται πολύ πιο παχής, γνωστό στον κινηματογράφο ως fat suit, γεμισμένο με σπόρους πουλιών και το οποίο ζύγιζε πάνω από 100 κιλά. Έτσι φαίνεται παχής, πλαδαρός και με γυναικομαστία, αλλά με τέτοιο βάρος πάνω του για τόσες ώρες, στην πραγματικότητα έχασε κιλά στα γυρίσματα. Δείξε παχής για να δυνατήσεις. Το λες και νέο trend. Γι' αυτόν τον λόγο και ο Bob είναι ο μόνος που φοράει μπλούζα όταν παίζει ξύλο, παρόλο που αποτελεί παραβίαση του έκτου κανόνα του Fight Club. Το δε fat suit ήταν μεγάλος μπελάς και για τους ανθρώπους που έκαναν το make-up. Και φυσικά δεν ήταν το μόνο.
Η make-up artist Julie Pierce παρακολούθησε και εκείνη αγώνες πυγμαχίας για να διαπιστώσει τι είδους μακιγιάζ θα ήταν απαραίτητο για τους ηθοποιούς. Πάντως, αν εσένα σου αρέσει να βλέπεις ταινίες και να μαθαίνεις για το παρασκήνιό τους, τότε είσαι στο κατάλληλο μέρος. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν είσαι ήδη συνδρομητής στο κανάλι, μάλλον ήρθε η ώρα να γίνεις, καθώς εδώ θα μάθεις πράγματα που δεν γνώριζες για τις μεγαλύτερες κινηματογραφικές επιτυχίες όλων των εποχών. Κάνε τώρα εγγραφή για να μην χάσεις ούτε ένα βίντεο της σειράς Film Facts. Και αν θέλεις να τα βλέπεις πρώτος από όλους, μπορείς να γίνεις μέλος στο κανάλι μας από 2 ευρώ το μήνα. Ενώ παράλληλα θα αποκτήσεις πρόσβαση και στον αποκλειστικό Discord server του PC Steps. Αυτό όμως που μάλλον δεν περίμενε η Pierce ήταν όταν η Έλενα Μπόναμ Κάρτερ, που υποδίεται την παλαβιάρα Μάρλα στην ταινία, της ζήτησε να την βάφει χρησιμοποιώντας το αριστερό της χέρι, παρόλο που η ίδια η Pierce ήταν δεξιόχειρας. Βλέπετε, η Αγγλίδα ηθοποιός πίστευε ότι η Μάρλα δεν θα ήταν καλή στο μακιγιάζ, ούτε και θα ενδιαφερόταν γι' αυτό, άρα όπως βγει. Ο τομέας στον οποίο ο χαρακτήρας της Μάρλα τα καταφέρνει περίφημα στην ταινία είναι το σεξ. Για να γίνει πάντως όλο αυτό το ρεσιτάλ κραυγών απόλαυσης που ακούμε στην ταινία, όσο ο Τάιλερ Ντέρντεν και η Μάρλα κοπανιούνται στο κρεβάτι, η Έλενα Μπόναμ Κάρτερ και ο Μπραντ Πιτ πέρασαν 3 ολόκληρες ημέρες ηχογραφώντας τις κραυγές πάθους που ακούμε. Μιας που είπαμε για σεξ, ίσως θυμάσαι τη σκηνή που ο Έντουαρντ Νόρτον τους κρυφοκοιτάζει. Τότε ο Τάιλερ, ο χαρακτήρας δηλαδή που υποδίεται τον Μπραντ Πιτ, ανοίγει την πόρτα και τον βλέπουμε να φοράει ένα λαστιχένιο γάντι. Λοιπόν, το στούντιο ήθελε το γάντι αυτό να βγει οπωσδήποτε από την ταινία. Ο λόγος μοιάζει κάπως προφανής. Κανείς φαντάζομαι δεν υποθέτει ότι το φοράει για να καθαρίσει την τουαλέτα. Τελικά όμως άλλαξαν γνώμη, αφού κατά τη διάρκεια ενός test screening το συγκεκριμένο στιγμιότυπο με το γάντι ήταν και εκείνο που απόλαυσε ιδιαίτερα το κοινό, ξεσπώντας σε γέλια. Έτσι το κράτησαν κανονικά στην ταινία. Κάτι που δεν έγινε και με μια ατάκα που λέει η Μάρλα προς τον Τάιλερ. Μιλάω για τη σκηνή που, αφού έχουν κάνει ό,τι έχουν κάνει και βρίσκονται εξαπλωμένοι στο κρεβάτι, η Μάρλα κανονικά θα του έλεγε «Ω Τάιλερ, θέλω την έκτρωσή σου». Η Λόρα Ζίσκιν όμως, πρόεδρος τότε της 20th Century Fox, απέτησε να αλλάχτεί αμέσως η συγκεκριμένη ατάκα. Ο δαιμόνιος Φίντσερ συμφώνησε, ωστόσο της είπε ότι η ατάκα με την οποία θα την αλλάξω θα μείνει όπως και να έχει. Η Ζίσκιν είπε «ΟΚ». Δεν πίστευε ασφαλώς ότι μπορεί να υποθεί κάτι που να το κάνει ίσως και χειρότερο. Η Ζίσκιν λοιπόν όταν το άκουσε τρελάθηκε και παρακάλεσε τον Φίντσερ να ξαναβάλει την ατάκα με την έκτρωση. Εκείνος όμως αρνήθηκε. Όσο και να ήθελε η Ζίσκιν δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Η συμφωνία ήταν συμφωνία. Μαθαίνοντας όλα αυτά και όσα πούμε και στη συνέχεια, ίσως θέλεις να ξαναδείς την ταινία αυτή τη φορά με άλλο μάτι. Είτε πάντως είσαι ένας από τους λίγους που δεν την έχουν δει και θέλεις επιτέλους να τη δεις ή απλά θέλεις να την ξαναδείς, ίσως να μην την βρίσκεις σε κάποια από τις streaming πλατφόρμες που είναι διαθέσιμες στην Ελλάδα ή στη χώρα που κατοικείς. Γνώριζες όμως πως με το Surfshark VPN μπορείς να έχεις πρόσβαση στον αμερικανικό και βρετανικό κατάλογο του Netflix με σημαντικά περισσότερες ταινίες από ό,τι το ελληνικό? Και όλα αυτά στην καλύτερη τιμή της αγοράς που σου εξασφαλίσαμε εμείς στο PC Steps. Για περισσότερες πληροφορίες, δες την περιγραφή. Με όλες αυτές τις ακραίες σκηνές μέσα στην ταινία, μοιάζει κάπως λογικό να μην θέλει ο Brad Pitt να δουν την ταινία οι γονείς του. Εκείνοι όμως ήθελαν να είναι στην πρεμιέρα. Φήμες λένε ότι σηκώθηκαν και έφυγαν από το σινεμά στη σκηνή που ο γιος τους ρίχνει μια χημική σκόνη στο χέρι του ήρωα που υποδίεται ο Νόρτον, καίγοντάς του το δέρμα. Αλλά δεν ξέρω αν ισχύει σίγουρα. Πάντως, αν έφυγαν, ίσως ήταν γιατί ήξεραν τι γίνεται στο τέλος της ταινίας, όπως και πάρα πολλοί ακόμα. Βλέπετε, την ημέρα που κυκλοφόρησε η ταινία, η παρουσιάστρια Ρόζι Οντόνελ, κατά τη διάρκεια της τηλεοπτικής της εκπομπής, όχι μόνο είπε στο κοινό να μην δει την ταινία, αλλά αποκάλυψε και το φινάλε. Εδώ όμως δεν είμαστε Οντόνελ και δεν θα σου προδώσουμε το τέλος. Spoiler alert λοιπόν. Αν δεν έχεις δει την ταινία, σταμάτα εδώ το βίντεο. Και αν σου άρεσε το βίντεο ως εδώ, κάνε ένα like και κοινοποίησέ το και στους φίλους σου. Τώρα λοιπόν που μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα, ξέρουμε πολύ καλά το πόσο σημαντική είναι η τελευταία σκηνή του έργου. Εκεί δηλαδή που ο Έντουαρντ Νόρτον ανακαλύπτει ότι... Τελευταία ευκαιρία να μην φας spoilers, το λέω. Ανακαλύπτει ότι ο Τάιλερ Ντέρντεν είναι μια περσόνα που έχει πλάσει στο μυαλό του και στην πραγματικότητα οι δύο άντρες είναι το ίδιο πρόσωπο. Μιλάμε για ένα από τα κορυφαία plot twist στην ιστορία του κινηματογράφου. Σκέψου λοιπόν πόσο κακό θα ήταν να γνωρίζουμε την αλήθεια από την αρχή. Εδώ καλά δεν γνώριζε ο ίδιος ο συγγραφέας.
Πράγματι, ο Τσακ Πόλανινγκ έχει πει ότι είχε γράψει περίπου τα 2/3 του βιβλίου όταν παρατήρησε ότι ο χαρακτήρας του Τάιλερ ήταν όντως λες και είχε βγει από το μυαλό του πρωταγωνιστή, οπότε λέει γιατί να μην τους κάνω ένα. Το να γράψει την ανατροπή αυτή βέβαια ήταν αρκετά δύσκολο. Το ίδιο όμως συνέβη και με την ταινία. Ο σκηνοθέτης David Fincher έπρεπε να αφήσει κάποια hints εδώ και εκεί, χωρίς ωστόσο να προδώσει αυτό το plot twist. Γνωρίζοντας όμως τώρα την αλήθεια, αν ξαναδούμε το έργο, μπορούμε να διαβάσουμε τα σημάδια. Για παράδειγμα, σε μια σκηνή που οι δυο τους βρίσκονται σε ένα λεωφορείο, ένας επιβάτης προσπερνά με άνεση τον Πιτ, αλλά χτυπάει πάνω στον Νόρτον. Φυσικά υπάρχουν πολλά ακόμα μικρά έτσι hints, αλλά δεν θα πάμε να τα πούμε και όλα. Μπορείς να ξαναδείς την ταινία και να προσπαθήσεις να τα βρεις μόνος σου. Είναι ωραίο παιχνίδι και αυτό. This conversation is over. Ο Fincher όμως είχε και άλλες ιδέες για να κάνει το έργο ξεχωριστό. Στη σκηνή, ας πούμε, που οι Brad Pitt και ο Edward Norton κάθονται στο μπαρ, οι δυο τους αυτοσχεδιάζουν σχεδόν στο 100%. Ο Fincher τους είχε δώσει μια ιδέα τι ήθελε πάνω κάτω να πούν, αφήνοντάς τους να αυτοσχεδιάσουν ελεύθερα. Μπορεί η συγκεκριμένη σκηνή να χρειάστηκε 38 λήψεις, αλλά τελικά οι ηθοποιοί τα κατάφεραν εξαιρετικά. Ακόμα, στη σκηνή που ο Νόρτον χτυπά τον Brad Pitt στο αυτί, το χτύπημα αυτό είναι αληθινό και η αντίδραση του Pitt είναι εξαιρετικά φυσική μαζί με τα μπινελίκια που ρίχνει. Motherfucker! Βλέπετε, ο Fincher είχε πιάσει πριν τον Νόρτον και του είχε πει να μην προσποιηθεί ότι θα το χτυπήσει, αλλά να τον βαρέσει κανονικά. Τελικά, Pitt και Νόρτον τα βρήκαν αμέσως και γενικά έκαναν πολύ παρέα εκτός κάμερας κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Κάποιο απόγευμα που ήταν μαζί, το παράκαναν με το ξύδι, ξεχνώντας ότι μετά είχαν γύρισμα. Έτσι, στη σκηνή που βλέπουμε τους δύο άνδρες μεθυσμένους να παίζουν γκολφ, οι ηθοποιοί ήταν στα αλήθεια μεθυσμένοι. Το θέαμα είχε πολύ πλάκα. Από ό,τι φαίνεται όμως, όχι όση πλάκα είχε η σκηνή που βλέπουμε ένα μέλος του Fight Club να καταβρέχει έναν ιερέα. Αν παρατηρήσεις, σε κάποια φάση η κάμερα κουνιέται πάνω κάτω. Ο λόγος ήταν ότι ο κάμεραμαν δεν μπορούσε να συγκρατήσει τα γέλια του. Μόνο για γέλια βέβαια δεν ήταν το φινάλε της ταινίας, εκεί που ο Νόρτον πυροβολεί το μάγουλό του, σκοτώνοντας έτσι την περσόνα του Τάιλερ Ντέρντεν και στη συνέχεια μαζί με τη Μάρλα παρακολουθούν να καταστρέφονται τα πάντα γύρω τους. Στο βιβλίο όμως δεν έγιναν ακριβώς έτσι τα πράγματα. Ο ήρωας λιποθυμάει από τον πυροβολισμό και ξυπνάει στο δωμάτιο μιας ψυχιατρικής κλινικής. Εκεί οι υπάλληλοι του αποκαλύπτουν ότι είναι μέλη της τρομοκρατικής οργάνωσης που έχει ιδρύσει ο Τάιλερ, τον οποίο και περιμένουν να τους δώσει νέες οδηγίες. Υπονοώντας έτσι ότι ο ήρωας μας πιθανώς να μην ξέφυγε τελικά από την περσόνα που ο ίδιος δημιούργησε στο μυαλό του. Στην κινέζικη εκδοχή του έργου, ωστόσο, το τέλος είναι και πάλι αρκετά διαφορετικό. Εκεί βλέπουμε τον ήρωα να πυροβολεί τον εαυτό του και στη συνέχεια εμφανίζονται γράμματα στην οθόνη τα οποία λένε ότι τελικά η αστυνομία πρόλαβε το τρομοκρατικό χτύπημα και ο ήρωάς μας κατέληξε στο ψυχιατρίο από όπου και βγήκε μερικά χρόνια αργότερα. Ποιο είναι το καλύτερο φινάλε? Κατά τη γνώμη μας, αυτό που είδαμε στην ταινία. Και πάλι όμως, δεν έμοιαζε αρκετό για να πείσει τον κόσμο να πάει να τη δει στους κινηματογράφους, μιας που το Fight Club εισέπραξε λίγο πάνω από $100 εκατομμύρια έναντι 63 που ήταν το συνολικό της κόστος. Πήρε μία μόνο υποψηφιότητα για Όσκαρ, αυτή για τα ηχητικά εφέ. Αργότερα, ωστόσο, η ταινία σιγά σιγά απέκτησε φήμη και όλο και περισσότερος κόσμος αγόραζε ή νίκιαζε το DVD. Μέσα σε λίγα χρόνια, το Fight Club εξελίχθηκε σε ένα φαινόμενο της σύγχρονης pop κουλτούρας παγκοσμίως και μάλιστα ιδρύθηκαν κάποια πραγματικά Fight Clubs σε κάποια μέρη του κόσμου από διάφορους παλαβούς φανς της ιδέας. Η βαθμολογία της ταινίας πάντως στο IMDb την κατατάσσει στις κορυφαίες όλων των εποχών. Μπορεί λοιπόν το Fight Club να μην έσπασε τα ταμεία, κατάφερε όμως κάτι πολύ πιο σημαντικό. Να γίνει μια ταινία σύμβολο, η οποία άγγιζε θέματα που όλοι οι άλλοι απέφευγαν. Και ο λόγος είναι ότι στην πραγματικότητα δεν είναι παρά ένας καθρέφτης της σύγχρονης δυτικής κοινωνίας. Πρόκειται για μια σατιρική κριτική του μοντέρνου καταναλωτισμού και της τοξικής αντρίλας. Το Fight Club εξερευνά την απελπισμένη ανάγκη για αυθεντική ανθρώπινη εμπειρία μέσα σε μια μουδιασμένη ηλιστική κοινωνία. Για να ξαναδείς το Fight Club όποτε θέλεις, τσέκαρε την προσφορά του Surfshark VPN στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο.